Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω γλυκό φινίκι, χουρμάδες. Εξαιρετικό γλυκάκι, φίλοι και φίλες, χουρμάς ή αλλιώς φινίκι με αμυγδαλόκουνα στο εσωτερικό. Έναν υπέροχο γλυκό. Στη υγεία σας. Είναι σαν ένα μικρό βαζανάκι. Μια μπουκιά θα πάει. Δεν πειράζει. Σήμερα, όπως βλέπετε, Μιχάλη δείξε, έχω φινίκια, χουρμάδες που θα κάνω γλυκό. Είναι φανταστικό, πάρα πολλά ωραίο γλυκό και ήθελα φινίκια και με προμήθευσε ο ξάδερφος και φίλος Κούλης. Και είναι που έτσι θα κάνω, Μιχάλη μου, γλυκό. Εδώ τα έχω πλύνει, στραγγίσει και θα τα βάλω σε ένα πλαστικό σακουλάκι με τζιπς και θα μπουν στο θάλαμο. Και ψήνονται στο θάλαμο. Στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη, μπράβο, και γίνονται απίθανα. Αυτά είναι φινίκια χωρίς κουκούτσα. Μπράβο, αυτά είναι χωρίς κουκούτσι. Είναι εύκολο, δεν θέλει σουβλί, ξύλινο ή οτιδήποτε άλλο για να βγει το κουκούτσι που έχει μέσα το φινίκι. Και είναι βολικά, είναι πολύ εύκολα. Αν οι φίλες, οι φίλοι έχουν φινίκια με κουκούτσι, θα το κόψουν από κάτω και θα το σπρώξουν με έναν σουβλί ξύλινο, μπορεί και λίγο πιο χοντρό, και θα βγει από την άλλη πλευρά το κουκούτσι. Όταν τα καθαρίσεις και μετά ή πριν να τα καθαρίσεις? Ή σε διαδικασία που τα καθαρίζεις? Μετά που θα τα βράσουμε θα τα βγάλουμε το κουκούτσι. Αχα. Στη διαδικασία είναι να πω ότι στη φάση του την αν έχουν κουκούτσι θα το σπρώξετε να φύγει. Έχει πάρα πολλά φίλες μου τώρα, τα βλέπω πάνω στις φινικές και πέφτουν από κάτω. Μαζέψτε, αξιοποιήστε τα και για κατάψυξη, αλλά και να κάνετε και το γλυκό σας. Εφάμε και χτες γιατί έκανα κι άλλο. Και ο Μιχάλης μόλις το έφαγε λέει μου άντε γρήγορα, κάμε να το δείξουμε. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Είναι 600 γραμμάρια φινίκια. Ακαθάριστα. Ακαθάριστα, ακριβώς. 600 γραμμάρια είναι περίπου 50 φινίκια. Αλλά θέλω να πω την αναλογία, διότι μπορεί να φινίκια μικρά, τα πολύ μικρά έγκανουν όμως, πρέπει να έχουν το μέγεθος, έτσι να ξέρει η κάθε μια πόσο γραμμάρια είναι. Ναι, τα 600 γραμμάρια είναι 50 περίπου φινίκια, αλλά χωρίς κουκούτσι. Χωρίς κουκούτσι. Ναι. Άρα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Τούτα είναι χωρίς κουκούτσι. Μπράβο. Αν έχουν φίλοι μου κουκούτσι, θα χρησιμοποιήσετε 650 γραμμάρια. Η διαφορά των κουκουτσών. Μπράβο. Επίσης, έχω 600 γραμμάρια ζάχαρη, είναι 3 ποτήρια. Το 200 ml, το νεροπότηρο. Θέλουμε 400 ml νερό, 2 νεροπότηρα το 200 ml. Τις κούνες μας, Μιχάλη, τις αμυγδαλοκούνες, θα τις ασπρίσουμε. Και θα τις σκαβουρδίσεις. Και θα τις σκαβουρδίσω. Αλλά διαλέγεις μικρές. Ναι, επειδή περίπου είναι 50-52 τα φινίκια μου, έχω ασπρίσει καμιά και σκαβουρδίσει. Ναι, λίγο παραπάνω, ξέρεις, στη φάση που είναι να πιάσει και καμιά. Να φάμε. Ναι, και μικρές, όχι μεγάλες, για να μπορέσουμε, δύσκολο να τις κόψουμε, τσακρούνα να τις κόφκεις, καλύτερα μικρές, να τις βάλουμε σωστές, ώστε να τις χωράει το φινίκι μας μέσα. Επίσης θέλω μία βανίλια, 5 γραμμάρια, 5-6 γαρίφαλα σωστά και 2 ξυλάκια κανέλα. Φίλες μου, συγχωράτε με τα χέρια μου, μαζεύαμε γαρίδια, όσον κι αν προσπάθησα, με γάντια, αλλά στη φάση που δουλεύεις κάπου ήταν να σχιστούν. Είναι καθαρά, αλλά είναι ζωγραφισμένα. Ναι, είναι βαμμένα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Πρώτα απ' όλα θα καθαρίσουμε τα φινίκια μας. Πώς τα καθαρίζεις? Ένα λεπτό. Θα το πιάσουμε έτσι με τούτον το ειδικό εργαλείο. Ναι, που καθαρίζεις τα κουράγια. Με το μαχαίρι είναι δύσκολο να το καθαρίσετε. Διότι είναι πολύ λεπτό το φύλλο. Ναι, είναι λεπτό και πρέπει να καθαριστεί και λεπτό. Πόσο έχει το φινίκι πάνω και να πιάσεις και το μαχαίρι, είναι δύσκολο. Επίσης, είναι πιο δύσκολο με το μαχαίρι. Όχι, δεν μπορείς εύκολα. Εγώ χρησιμοποιώ τούτο. Ωραία. Και θα κόψω και τούτο. Εκεί που ήταν το κοτσάνι, το αφαιρείς. Ναι. Και πάμε για το επόμενο. Άρα θα τα καθαρίσεις όλα. Θα τα καθαρίσουμε όλα, φίλες μου. Να τα καθαρίσεις και να συνεχίσουμε. Αλλά αξίζει τον κόπο.
Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζω με το φινίκι. Τα έχεις καθαρίσει. Καθαρίσαμε τα έβαλα σε κρύο νερό. 1200 ml νερό, 6 νεροπότηρα. 6 νεροπότηρα και θα τα αφήσουμε να βράσουν, να ψηθούν, να μαλακώσουν. Ωραία. Άρα τώρα θα περιμένουμε. Περιμένουμε. Άρχισαν και κοχλάζουν. Ναι. Θα τα αφήσουμε μέχρι να ψηθούν. Θα πάρουμε ώρα. Να μαλακώσουν. Θα πάρουμε ώρα για να ξέρουμε, εν τω μεταξύ το κάθε φινίκι εξαρτάται. Και από την ωριμότητα Και από του. την ωριμότητα του βέβαια, αλλά εμείς θα πούμε πόσο χρειαστήκαμε για τα δικά μας τα φινίκια. Είναι έτοιμα, Στα πόσα λεπτά. 20 λεπτά. Να δω, Λίζα μου, ρίξε μου το. Μαλακά. Ρίξε το να πέσει. Εντάξει, πέφτει, μαλακό. Καλό. Εντάξει. Ναι, 20 λεπτά περίπου. Δηλαδή από τη στιγμή που Που χόγλασε χόγλασω. το νερό, 20 λεπτά 20 λεπτά ψήνονται. ψήνονται. Σβήνεις τη φωτιά τώρα Ναι, και τα και- φεύγεις. Ναι. Το τρίτο μου δεν τα χρωμανεύκαλε. Θα τα ξεπλύνω με κρύο νερό. Καλά. Έβγαλα χρώμα. Θα τα ξεπλύνουμε καλά. Και να τα φύγω μόλις Να κρυώσουν. να κρυώσουν και να τους βάλω την κούνα μέσα. Και να πω έχουν κουκούτσι, να το βγάλουν στη Α, σε φάση αυτήν του τη ότι... φάση. Ναι, Σε αυτήν τη φάση θα αφαιρέσουν το το κουκούτσια. κουκούτσι. Σε αυτήν τη φάση είναι εμένα, εδώ είναι καθαρά, δεν έχουν το κουκούτσι μέσα και να μπει η κούνα μας, η έτοιμη εδώ. Θα στραγγίξω λίγο και θα βάλουμε μέσα την κούνα. Έχει μια διαδικασία, αλλά γίνονται αυθημερό. Στραγγίξαμε τα, κρυώσαμε τα και ετοιμάζονται για την αμυγδαλόκουνά τους. Και μου τώρα θα τους βάλω την αμυγδαλόκουνα. Μία αμυγδαλόκουνα στο καθένα. Ναι. Δεν το ωραία που πάει μέσα. Μμμ. Μπορούμε να βάλουμε και φυστικόκουνες. Περιορέξω ρε μάνα μου. Μάλλον να μπορείς, δεν έβαλα εγώ, αλλά μάλλον θα μπορείς να βάλεις και φιστουκόκουνα. Γιατί να μην μπορείς, αν σου αρέσει το φιστίκι, να μπει και φιστουκόκουνα. Κασιανισμένη όμως. Τώρα Μιχάλη μου θα βάλω την κανέλα και τα γαρίφαλα. Τη βανίλια δεν θα την βάλω τώρα, θα την αφήσουμε στο τέλος. Θα ρίξω τη ζάχαρη, Τα 600 τα γραμμάρια, 600 γραμμάρια. 3 γεμάτα ποτήρια. Ναι. Να καλύψει όλη την επιφάνεια του γλυκού μας. Έλα κοντά Μιχαήλ. Προσθέτεις το νερό τώρα. Προσθέτω και το νερό, τα δύο Ποτήρια, 400 ποτήρια. ml. Ναι. Και θα τα αφήσω για μία ώρα να λιώσει η ζάχαρη και μετά θα το δέσω. Θα το αφήσουμε έτσι μία ώρα, θα του βάλουμε έναν τούλι και θα το αφήσουμε για μία ώρα. Να πάμε και εμείς να φάμε και να συνεχίσουμε. Μιχάλη μου, συνεχίζουμε με το γλυκό μας φινίκι. Τώρα να το ανάψω. Διαλύθηκε το ζάχαρη, Ένα καλά. λεπτό, διαλύθηκε. Έχουν περάσει 2 ώρες. Ναι, έτσι στη μια δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Άρα και 2 ώρες να μείνει, Δεν παθαίνει τίποτα. μια χαρά είναι. Αλλά και στη μια ώρα, εν τω Μπορούμε μεταξύ, να το τελειώσουμε. κατά διαστήματα ερχόμουν και ανακάτευα το. Αχα, Να διαλυθεί τέλεια η ζάχαρη. μάλιστα, βοηθούσε στη Το ζάχαρη. βοηθούσα να λιώσει. Και τώρα πάμε προς δέσιμο. Θα το δέσουμε τώρα. Δεν θα το αφήσουμε την άλλη ημέρα. Δεν θέλει δεύτερη ημέρα, διότι Μιχάλη μου ο κουρμάς στεχνό. Πριγκίπισσα είναι εδώ. Κορίτσι μου, όμορφο. Θα περιμένουμε να βράσει. Ναι, να αρέσει. Άρχισε να κοχλάζει, Λίζα. Πιάνουμε ώρα από τώρα. Ναι. Άρα μετράμε το χρόνο για δέσιμο από τώρα που άρχισε να κοχλάζει. Και στο τέλος μας περιμένει η βανίλια και ο χυμός λεμονιού για να μην μας ζαχαρώσει. Μιχάλη μου, έχω τόση δυνατή φωτιά. Συνεχίζει το δέσιμο σε δυνατή φωτιά. Έχει 5 λεπτά. Αφρόν έκαμε. Έκαμε ένα φρόν, λίγο στα τυχώματα και να μαζέψω. Δεν βλέπω αυτό. Όχι, όχι, είναι πολλά λίγος αφρός τούτος. Δεν κάνει πολύ αφρό. Ναι. Ακριβώς. Δεν έχει πολύ αφρό. Ωραία. Και συνεχίζουμε, έχει 5 λεπτά. Θα συνεχίσουμε μέχρι να δούμε τα σημάδια ότι έδεσε το σιρόπι σου. Σε δυνατή φωτιά, όπως Αφήνω το, είπες. ναι. Αδέσει γρήγορα. Τι γίνεται, Λίζα? Είμαστε προς το τέλος, έχει 12 λεπτά. 12 λεπτά που κοχλάζει. Λάζει. Θέλει ακόμα λίγο να λέει να βάλω η βανίλια. Τώρα να δω, να στέκει στα γόνα. Βλέπεις το, ακόμα λίγο. Τη βανίλια με να την βάλω, ναι, τώρα. Να πάει το άρωμα. Είναι το άρωμα. Επειδή Μιχάλη μου το φινίκι, έτσι έχει κανένα δικό του άρωμα.
Μέχρι εδώ έμυρισε η βανίλια. Ναι, διά του. Όσοι είναι προαιρετικοί φίλες μου, μπορείτε να αρκεστείτε με την κανέλα και τα καρύφαλα. Εγώ θέλω να βάλω και τη βανίλια μου. Και ο καθένας βάζει ό,τι αρωματικό θέλει, Βέβαια. αν θέλει. Πρέπει να πέφτει σταγόνα, αργή η τελευταία. Και να μην απλώνει μέσα στο πιατάκι. Να μην απλώνει. Ακόμα λίγο. Έχει 14 λεπτά φίλες μου που το έχω. Άρα σε 1-2 λεπτά θα τελειώσουμε Το σβήσουμε, ναι. Βλέπεις το και ότι θα πέφτει βάλεις και αργό. μια κουταλιά λεμόνι. Ναι, βλέπεις το ότι πέφτει αργό το τελευταίο. Ναι, Αργή, έτσι. Η τελευταία, για μην πέφτει η τελευταία. ναι. Περίπου να θέλουμε έναν τέταρτο. Να το δέσουμε. Οι αναλογίες που έχω βάλει εγώ. Έδεσε, τέλειωσε. Φίλες μου, το σβήνω, έναν τέταρτο. Θα του βάλω και το λεμόνι του, για να μην μας ζαχαρώσει. Να κατέβουμε. Και είναι μια χαρά. Θα κρυώσει. Και να Θα πάει κρυώσει και θα το βάλω στα βαζάκια μου, τα αποστηρωμένα. τα αποστηρωμένα, και θα το δοκιμάσω. Να δούμε τα αποτελέσματα του. Είμαστε σίγουροι. Πάντως το χτεσινό ήταν απίθανο. Ναι. Και τελειώνει την ίδια μέρα. Επειδή, Μιχάλη, το φινίκι δεν έχει χυμούς. Είναι Ναι. στεγνό. Ωραία. Το φεύγω από τη φωτιά. Είδαν τα αρώματα του. Θα μείνει τώρα να κρυώσει Θα κρυώσει, θα το βάλω στα βαζάκια μου και θα το δοκιμάσουμε. και ανυπομονούμε να το γευτούμε. Τώρα είναι καυτό, δεν μπορείς τούτο να το φάεις, ούτε λαχματσουνένι, ούτε τυρόψωμο που τρώγεται ζεστό. Έτοιμο, φίλες μου, το έχω βάλει στο βαζάκι μου, το αποστηρωμένο. Δε τι ωραίο χρώμα που πήρε, Μιχάλη. Δε τι ωραίο. Έχουμε φάει και 2-3. Ναι. Και το σιρόπι μου το εκάλυψε. Τίποτα δεν έχει Τίποτε μείνει. δεν έμεινε. Να το. Έχει τις κανέλες του, έχει τη βανίλια του, έχει τα γαρίφαλα του. Είναι αρωματισμένο. Με την κούνα την καβουρδισμένη μέσα. Είναι απίθανο. Και μπορεί να διατηρηθεί και στο ψυγείο, αλλά και εκτός του ψυγείου, διότι είναι καλά δεμένο. Η αναλογία μου είναι Τέλεια. στην ακρίβεια. Θα φάμε φινίκι γλυκό. Είναι Ωραία. φανταστικό, Μιχάλη μου. Και ετοιμάζεται και η μαρμελάδα. Ναι, είναι μόσφυλα. Είναι όπως τα φρούτα του δάσους. Ακριβώς. Αυτά είναι φρούτα Της υπαίθρου. της υπαίθρου του βουνού της Κύπρου. Όρεξη να έχουμε, να πάμε να μαζεύουμε και θα φτιάξουμε και μαρμελάδα. Είπαμε το κουταλάκι που θα βάλουμε πρέπει Πάντα να στεγνό. είναι στεγνό και καθαρό. Φίλες και φίλοι μου, θα αφήσω το μεγάλο του Μιχάλη. Ναι. Θα πιάσω έναν και εγώ να δοκιμάσω. Παρόλο που δοκιμάσω. Φάγαμε. Φάγαμε αρκετά μέχρι τώρα. Δες την κούνα μέσα. Ναι. Ωραίο να. Είναι απίθανο με το αμύγδαλο μέσα. Είναι εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Άτε, έρχομαι κι εγώ. Περιμένω. Και να δοκιμάσω κι εγώ μια φορά. Ναι. Όχι πάντα ο Μιχάλης πρωτούσα. Ναι, και μια φορά η Λίζα πρώτη. Στη γεια σας, φίλες μου. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Ωραία. Φτιάξτε κι εσείς φίλοι και φίλες γλυκό του κουταλιού φινίκι, χουρμάν. Απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας. Και να είστε καλά. Μπράβο. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Έρχομαι κι εγώ. Έτοιμα και τα φρούτα του κάμπου. Ναι. Ωραία. Ωραία. Γίνεται μια μαρμελάδα εξαιρετική. Ενώνουμε μπισκοτάκια, μπορούμε να τη φάμε. Γίνεται όπως το μέλι. Η πεθερά με έκανε την πάρα πολλά του Ναι. μαρμελάδα. Ναι. Και κατάφεραν την και πάρα πολλά.